Κατεβάζει ο Κριστιάνο Ρονάλντο, Μαρσέλο, Οζίλ. Πήγε ξανά ο Ντι Μαρία. Τσάμπι Αλόνσο, Οζίλ. Μαρσέλο έχει πέσει τώρα. Κρατάει το πρόσωπό του. Κριστιάνο Ρονάλντο. Οζίλ. Ωραία οι δυο τους. Οζίλ. Μαρσέλο. Κρατάει ο Γερμανός. Μαρκάρισμα πέναλτι. Και το δίνει ο Διάνο Μαγένκο. Να δούμε. Φαίνεται αυστηρό γιατί μόνο πέναλτι δεν μύριζε η φάση. Να δούμε αν υπάρχει μαρκάρισμα στον Μεσούτ Οζίλ. Σε κάθε περίπτωση αν υπάρχει. Σωστά ο Μαγένκο δείχνει τη βούλα. Ευκαιρία για τη Ρεάλ να τελειώσει το παιχνίδι πολύ νωρίς στο δεύτερο ημίχρονο. Για να δούμε. Ο Έντου Ράμος και σαφώς υπάρχει μαρκάρισμα πάνω στον Μεσούτ Οζίλ. Πολύ κοντά ήταν ο Μαγένκο και χωρίς δισταγμό έδειξε το σημείο του πέναλτι. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο θα εκτελέσει για να βάλει άλλο ένα γκολ στο σακούλι του, να είναι μόνος στην κορυφή των σκόρερ για την Πριμέρα Division με 6 γκολ. Τώρα έχει 5, απέναντί του ο Βραζιλιάνος Ροντρίγκο Γκαλάτο, Ρονάλντο και γκολ. Το 50 η Ρεάλ Μαδρίτης εμφατικά προηγείται μέσα στο Ροσαλέδα. Η ομάδα που δεν έβρισκε δίχτυα στο πρώτο κομμάτι της σεζόν, δημιουργώντας πάντως τις ευκαιρίες, έχει αρχίσει και ρολάρει. 6 στη Λακορούνια και 3 απόψε για την ώρα μέσα στην έδρα της Μάλαγα. Νικήθηκε ο Γκαλάτο, έκτο γκολ στη σεζόν για τον Κριστιάνο Ρονάλντο στην Πριμέρα, 0-3 στο 50. Ο κόσμος διαμαρτύρεται και για τον καταλογισμό του πέναλτι που τυπικά όμως ήταν σωστότατος από τον Μαγένκο. Οι παίκτες της Ρεάλ χορεύουν. Φαίνεται να έχουν στο τσεπάκι τους 3 βαθμούς που θα φέρουν τους μερέγκες στην κορυφή της βαθμολογίας. 6 γκολ ο Κριστιάνο. Ο Ζιλ. Μια assist και το κερδισμένο πέναλτι ο Γερμανός. Εδώ κολπάκι από τον Κριστιάνο. Τα έχει κόψει ο Μουρίνιο βέβαια πολύ. Τσάμπι Αλόνσο κάθετα για τον Ιγκουάιν που δεν είναι offside. Έχει και μια συμμαχία με τον Wellington. Πάει να σταματήσει το κακό εν τη γενέση του Μαγένκο. Αρκετός εκνευρισμός πάντως από τους γηπεδούχους και στο πρώτο ημίχρονο. Συστάσεις τον Wellington και αλλαγή με τον Λούκε να μπαίνει. Τα μεγάλα ταλέντα του ισπανικού ποδοσφαίρου που δεν είχε την ανάλογη εξέλιξη. Εδώ ο Wellington χτυπάει και για τον Ιγκουάιν. Βγήκε ο Έντου Ράμος. Ντεμπούτο απόψε με την Μάλαγα ο 18 και μπαίνει ο Άλμπερ Λούκε, ποιος θα πάει στο δεξί άκρο της επίθεσης. Γίνεται πιο επιθετική η Μάλαγα. Στους αργά στο παιχνίδι θα δούμε. Και Τζίρα. Μαρσέλο όπως